στα κορίτσια και τους λέμε θα μ' αγαπούσες κορίτσι μου αν ήμουν κάποιος άλλος. Και βέβαια... Ήμουν ένας Γιώργης. Όχι, δεν θα γινόταν αυτό. Αλλά είναι τα γνωστά μουσια που λένε οι γυναίκες. Θέλω λέει έναν άνθρωπο, αν δείτε όλα τα υπερμοντέλα στη τηλεόραση, λένε την ίδια μαλακία. Πάντα, παντού. Θέλω έναν άνθρωπο. Πώς είναι, λέει, ξέρω εγώ, Μαρίκα, ο άντρας που σου αρέσει έτσι περισσότερο και λέει, θα ήθελα να έχει χιούμορ πρώτα απ' όλα. Χιούμορ θέλω, λέει. Δηλαδή να πας, να είναι εδώ, να βγεις με τη μοντέλα και να σου κάνεις, πού σε μπορεί, Αυτό είναι χιούμορ. Αυτό είναι χιούμορ. Έχει παρεξηγηθεί, είναι σε όλα τα μεσημεριανάδικα, μόλις σε φάπα να πούμε ο δικός μου. Τι χιούμορ είναι αυτά. Χιούμορ θέλουνε. Εκεί είναι όλη η κατάσταση. Χιούμορ. Και βέβαια και αυτό είναι χιούμορ πλέον τη σημερινή εποχή, έτσι το γνωρίζουμε γι' αυτό. Πάμε ρε Πριλανή. Πάμε ρε Πριλανή. Ας έδειξες ρε φίλε. Πάμε και για ψηλά. Έλα σηκώνουμε χέρια με χέρια. Έχουμε τα χέρια μας και τα σηκώνουμε. Και για μένα θα μιλούσες αν δεν ήμουν απερώνει και στη δυνατούσα μόνη. Αν δούλευα δημόκριτο, αν διάβαζα αεροκόκριτο, αν με πιναρακές και αν μετά ήσαν χυλό και είχα ήσυχο μυαλό. Αν έτρωγα πατσά και γλύφα δάχτυλα μετά. Μ' άρεσε ο Τιτανικός, ήμουν στρατιωτικός. Αν ήμουν αριθίστας ή αρσιβανίστας. Αν ήμουν ο Σπορδίλης ή ο Γιώργος Πύλης. Αν ήμουν αμουργόλικος και στον καβάτι πόλικος. Αν έπαιζα της Πάκμαν, ο Blackman αν είχα κομματάρι. Αν ήμουν αγωμάρι, αν ήμουν ο Brad Pitt ή ο Μαύρος Τρίκ. Αφοράγα αρτίλες, αν ήμουν ο Αρτίλες. Ήμουν ο Οργανής ή ο Κέντι Νταϊκής. Είχα το μαχαίτι και χόρευα το γέτι. Φόραγα από χέρι ή αλίστερο σκαρπίνι. Είχα πουζάκι του, ήμουν ο Κισουροντού. Αν ήμουν ο Τζον Βέιν ή ο Κρους Βέιν. Αν ήμουν ο Μαγνέτο ή ο Νίρο Τζεπέτο. Αν έλεγα κακό, σε πάει κόλλητο. Είχα και σε δω, τη φίλα οφτάκο. Ίσως να μην θες αλλιώς κορίτσι μου, αλλά εγώ είμαι ο Δελταμί και είναι καλά. Και για φιλιά, κάποιος άλλος. Και για φιλιά, και για μένα θα μιλούσες αν δεν ήμουν ραπέρ και στις ρήμες εξπέρ. Αν είχα δυο σοφέρ και αυθεντικό βερμέν. Αν είχα ένα τσεκ και ήμουν στο τζετσέτ. Αν είχα και έμενα σε ράλι. Αν είχα στιοφόρο και δεν πλήρωνα φόρο. Χορηγούσα το μάνα και μάνα σε το μάνα. Είχα στο βληματιστήριο και τα βράγια σε μητήριο. Αν ήμουν ταινικό ή και μαμίγα μπιμπόι. Όταν το συνέχισε το κυράμερ με μέιζερ. Ασθενικό μοντέλο, μαχύρα στο σερβέλο. Από πειρατικό σε πήρα που κάπου σε πει. Είχα μέσα στο μισή, ένα κάνω να την βρει. Καμιλού επιμέτρου και κάπως του γηπέδου. Ας του βασακάς, πόκε την έκανα λαό μου. Έκανα σεξ χωρίς παιδί και δεν έπιασα τι. Σου κι το κούτι κάπως έπαιζα μπαρμούτι. Μέχρι το γιώμα έδινα ουζάκι μου γιώμα. Κάθε μέρα χαμαλίκι μα το Σάββατο τσαλίκι. Και πρέπει να πάσει Κυριακή και να μου πέφτει το βρακί. Αν ήμουν αρωγάς και έκανα το μαλλιάς. Αν έπινα καφού και ήμουν σαν μαφού. Ίσως να μην θέλεις άλλες κορίτσι μου γλυκό. Άρα να ο μικρινά που είναι και να πω. Ήσουν άλλος κάποιος άλλος. Δεν θα ήμουν έτσι εγώ. Δεν θα ήσουν άλλος. Ένας άλλος. Σε έχω έτσι εγώ. Ήσουν άλλος κάποιος άλλος. Δεν θα ήμουν έτσι εγώ. Δεν θα ήσουν άλλος.
Ευχαριστούμε πολύ, είστε πολύ καλοί όλοι.